Καλή σας μέρα, αγαπητοί μαθητές, μαθήτριες, φίλες, φίλοι, όλοι και όλες εσείς που παρακολουθείτε ακόμη αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά. Καλώς ορίσατε σε αυτό το καινούριο βίντεο με ένα θέμα που ξεκινάει λιγάκι. Βασικά η αφορμή του ήταν μια καλοκαιρινή μάλλον λέξη. Αν σας ενδιαφέρει, μείνετε μαζί μου μετά τη μικρή βόλτα. Γνωρίζετε το ρήμα σώζω. Σώζω κάποιον, δηλαδή τον κρατάω στη ζωή, τον βγάζω από μεγάλο κίνδυνο, από κίνδυνο ζωής. Είχα ένα ατύχημα με το αυτοκίνητο καταστράφηκε τελείως, εγώ όμως σώθηκα από βέβαιο θάνατο. Τη γλίτωσα δηλαδή φτηνά. Όταν υπάρχει μια καταστροφή, φυσική καταστροφή, για παράδειγμα ένας σεισμός, μια πλημμύρα ή μια πυρκαγιά, κάτι στο οποίο υπάρχουν άνθρωποι που κινδυνεύουν και πρέπει να σωθούν αυτοί οι άνθρωποι. Τότε υπάρχουν ομάδες ανθρώπων που γνωρίζουν πώς να επέμβουν, τι να κάνουν για να σώσουν τους συνανθρώπους τους. Αυτοί οι άνθρωποι είναι διασώστες. Η δουλειά τους είναι αυτή και αυτή η ομάδα ανθρώπων, διασωστών και διασωστριών, ο διασώστης και η διασώστρια, είναι ένα σωστικό συνεργείο. Μια ομάδα που σκοπό έχει να βοηθήσει ανθρώπους των οποίων η ζωή βρίσκεται σε κίνδυνο. Οργανώνουν λοιπόν μια επιχείρηση διάσωσης, βλέπουν τι ενέργειες πρέπει να γίνουν, τι πρέπει να κάνουν έτσι ώστε να σώσουν αυτούς που κινδυνεύουν. Διασώζω, είπαμε σώζω και διασώζω. Διασώζω έχει την έννοια του προστατεύω κάτι, το διατηρώ έτσι ώστε να μην χαθεί μέσα στο χρόνο. Για παράδειγμα, τα παραδοσιακά τραγούδια διασώζουν πληροφορίες για την κοινωνική ζωή παλιότερων εποχών. Βρίσκονται εκεί μέσα, έχουν διατηρηθεί και τις γνωρίζουμε εμείς σήμερα όταν ακούμε ένα παραδοσιακό τραγούδι. Έχουμε και το ρήμα περισσώζω. Περισσώζω κάτι όταν καταφέρνω να το διασώσω. Για παράδειγμα, το σπίτι του Νίκου στο χωριό είναι ένα ερείπιο, πλέον έπεσε η σκεπή και δεν ξέρω αν θα καταφέρει να περισσώσει κάτι από τα οικογενειακά κοιμήλια, από τα αντικείμενα που υπήρχαν στο σπίτι και που περνούσαν από γενιά σε γενιά. Θα καταφέρει να περισσώσει κάτι? Δεν ξέρω. Σας είπα ότι η αρχική ιδέα για αυτό το βίντεο ήταν μία λέξη που θυμίζει πολύ καλοκαίρι. Μαντέψατε μήπως ποια λέξη είναι αυτή? Είναι η λέξη σωσίβιο. Σωσίβιο. Βίος, η ζωή. Αυτό που μπορεί να με κρατήσει στη ζωή, να μου σώσει τη ζωή, είναι το σωσίβιο. Συνήθως, σωσίβια, συναντάμε στα πλοία. Υπάρχουν στα πλοία σωσίβια, στα αεροπλάνα υπάρχουν σωσίβια. Στα πλοία έχουμε και σωστικές ή σωσίβιες λέμβους, βάρκες δηλαδή, που όταν το πλοίο βρεθεί σε κίνδυνο μπορούν να κατέβουν στη θάλασσα και μέσα να μπουν άνθρωποι για να σωθούν. Όμως βέβαια σωσίβια
Τώρα το καλοκαίρι βλέπουμε πολλά και στις παραλίες. Τα μικρά παιδιά χρειάζονται σωσίβιο μέχρι να μάθουν να κολυμπούν. Υπάρχουν σωσίβια σε διάφορες μορφές, μπρατσάκια, ροδέλες που φοράνε γύρω από τη μέση, διάφορα τέτοια. Μερικές φορές όμως ένα σωσίβιο δεν αρκεί να μας σώσει στη θάλασσα. Χρειάζεται και κάποιος που να παρακολουθεί το νερό και να βλέπει αν κάποιος ίσως βρεθεί κάποια στιγμή σε κίνδυνο. Και τότε παίρνει το δικό του σωσίβιο, μάλλον παίρνει τη σανίδα του και τρέχει στο νερό. Αυτός είναι ένας ναυαγοσώστης. Αυτός ο οποίος μπορεί να σώσει κάποιον που ναυάγησε, δηλαδή που βρέθηκε μέσα στο νερό. Έτσι, και κινδυνεύει. Η σανίδα, σας είπα ότι ο ναυαγοσώστης έχει σανίδα βέβαια, δεν έχει μία ροδέλα, ένα άλλου είδους σωσίβιο. Όταν κάποιος βρεθεί στη θάλασσα και δεν έχει σωσίβιο, υπάρχει όμως γύρω του κάτι που επιπλέει, που μπορεί να μένει πάνω στο νερό. Αυτό μπορεί να τον σώσει, μπορεί να είναι αρκετό για να σωθεί η ζωή κάποιου. Παλιά τα πλοία που φτιάχνονταν από ξύλο, όταν ένα πλοίο διαλυόταν, βρισκόταν στο νερό πολλές σανίδες, κομμάτια ξύλου δηλαδή, έτσι μακρόστενα κομμάτια ξύλου. Αυτό είναι μία σανίδα και μία σανίδα από την οποία μπορεί να πιαστεί κάποιος και να σωθεί είναι μία σανίδα σωτηρίας. Μεταφορικά χρησιμοποιούμε επίσης αυτή την έννοια. Είμαι σε πολύ δύσκολη κατάσταση, χρειάζομαι επιγόντως μία σανίδα σωτηρίας. Οτιδήποτε δηλαδή μπορεί να με σώσει, να με κρατήσει στην επιφάνεια. Η σωτηρία, όταν καταφέρνω να σωθώ, να μείνω ζωντανός. Υπάρχει ένα πολύ ωραίο τραγούδι που θα σας το βάλω κάτω, το τραγουδάει η Άλκης της Πρωτοψάλτη και το ρεφρέν του λέει «Η σωτηρία της ψυχής είναι πολύ μεγάλο πράγμα, σαν ταξιδάκι αναψυχής με ένα κρυμμένο τραύμα». Πολύ ωραίο τραγούδι, ακούστε το, πείτε μου αν σας αρέσει και εσάς αυτό το τραγούδι. Αυτός ο άνθρωπος ο οποίος καταφέρνει να μας σώσει όταν είμαστε σε δύσκολη κατάσταση, αυτός είναι ο σωτήρας μας. Είσαι ο σωτήρας μας. Αλλά είναι και όνομα στα ελληνικά. Έχουμε και ανδρικό όνομα, ο Σωτήρης, και γυναικείο όνομα, η σωτηρία. Και στο σημείο αυτό θα σας πω μερικές εκφράσεις που μπορεί να συναντήσετε στα ελληνικά με λέξεις αυτής της οικογένειας. Και πρώτα, σώζω την κατάσταση. Πότε το κάνω αυτό? Όταν μία δική μου παρέμβαση αποτρέπει κάποιον κίνδυνο ή κάνω κάτι και λύνω ένα πρόβλημα που υπάρχει. Τότε σώζω την κατάσταση. Οι Άγγλοι λένε σώζω τη μέρα. Εμείς την κατάσταση σώζουμε. Λοιπόν, εσείς τη λέτε αυτή την έκφραση στις δικές σας μητρικές γλώσσες? Παράδειγμα, δεν είχα τίποτε για φαγητό στο σπίτι. Ευτυχώς ήταν ανοιχτή η πιτσαρία δίπλα και έσωσε την κατάσταση αυτό. Φάγαμε κάτι. Αν όμως είναι κάτι το οποίο είναι αδύνατον να σωθεί, για το οποίο είναι αδύνατον να βρεθεί λύση, λέμε δεν έχει σωτηρία. Μπορεί να είναι μια κατάσταση, μπορεί να είναι ένας άνθρωπος, οτιδήποτε. Παράδειγμα, πάλι άργησες να φύγεις και έχασες το αεροπλάνο. Τι θα γίνει με σένα βρε παιδί μου? 1000 φορές σου είπα να ξεκινάς νωρίτερα από το σπίτι. Δεν έχει σωτηρία.
Δεν υπάρχει λύση σε αυτό το πρόβλημα. Όταν υπάρχει μεγάλη αναστάτωση, μεγάλη φασαρία, τότε λέμε ότι γίνεται το σώσε. Χτες στο πάρτι τσακώθηκαν η Κατερίνα με τη Σοφία και τον Νίκο και τον Κώστα και άρχισαν κάποια στιγμή όλοι να φωνάζουν δυνατά και να μαλώνουν. Τι να σου πω, έγινε το σώσε, έγινε χαμός. Μερικές φορές γίνεται το σώσε, πραγματικά υπάρχει μια πολύ επικίνδυνη κατάσταση και λέμε σε αυτή την περίπτωση όταν κινδυνεύουν πολλοί άνθρωποι και δεν υπάρχει κάποιος για να τους βοηθήσει, να τους σώσει, αλλά πρέπει ο κάθε ένας να φροντίσει για την δική του προσωπική σωτηρία, τότε λέμε ο σώζον εαυτόν σωθήτω. Αυτός που μπορεί να σώσει τον εαυτό του θα σωθεί. Μάθετε το σαν έκφραση, το χρησιμοποιούμε και μεταφορικά εννοείται, αλλά κυριολεκτικά σκεφτείτε μία περίπτωση κατά την οποία είστε στην παραλία και ξαφνικά έρχεται ένα μεγάλο κύμα. Εκείνη τη στιγμή δεν μπορείτε να κάνετε κάτι για να σώσετε κάποιον, δεν βλέπετε ποιος είναι δίπλα σας και λέτε τώρα ο σώζον εαυτόν σωθήτω. Όποιος τρέξει πιο γρήγορα θα σωθεί. Λέμε τώρα. Και τελευταία η έκφραση τώρα σωθήκαμε ή σωθήκαμε σκέτο. Σωθήκαμε φυσικά σημαίνει εντάξει, τη γλιτώσαμε, ζούμε, είμαστε καλά. Παρά τον κίνδυνο μέσα στον οποίο βρεθήκαμε, καταφέραμε και επιβιώσαμε. Όμως, προσέξτε, αν πω, πότε θα πας στο σούπερ μάρκετ Μαρία? Δεν θα πάω εγώ σήμερα, θα πάει ο Νίκος. Ο Νίκος, καλέ, αυτός μέχρι να βγει από το σπίτι θα κλείσουν τα σούπερ μάρκετ. Σωθήκαμε. Σωθήκαμε ή τώρα σωθήκαμε. Αν περιμένεις από τον Νίκο να πάει στο σούπερ μάρκετ θα μείνεις νηστική. Καταλαβαίνετε. Σωθήκαμε, τώρα σωθήκαμε. Το λέμε ηρωνικά σαν απάντηση σε κάποιον ο οποίος περιμένει κάτι που είναι αδύνατο να συμβεί. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αποκλείεται. Αυτά για σήμερα. Δεν ξέρω αν έχετε κάτι να συμπληρώσετε ή κάτι να ρωτήσετε. Μπορείτε να το κάνετε κάτω. Φαντάζομαι ότι κάποιοι από εσάς είστε ήδη σε διακοπές, κάπου σε μια παραλία, σε ένα βουνό. Δεν ξέρω. Τι προτιμάτε το καλοκαίρι, πού προτιμάτε να κάνετε τις διακοπές σας? Άραγε να κάνουμε ένα γκάλοπ εδώ, μια έρευνα. Ή πού θα κάνετε διακοπές φέτος, πού σκοπεύετε να πάτε? Όπου και να πάτε, ελπίζω να περάσετε καλά. Το καλοκαίρι μόλις άρχισε, έχουμε μπροστά μας πάρα πολύ καιρό και ελπίζω να τα λέμε τώρα το καλοκαίρι λίγο πιο συχνά από ότι το χειμώνα. Αυτά για σήμερα, να είστε όλοι και όλες καλά και να τα πούμε και στο επόμενο βίντεο. Μη χανόμαστε, σας χαιρετώ, γεια σας!